Άσε! Μαγαζί απόψε θα το κάψω εγώ για σένα. Κι οι άντρες κλαίνε, κι όμως κυρία μου, κι οι άντρες κλαίνε. Έκλεισες το κινητό, σε παίρνω απ' τις δύο. Κοντεύω πια να τρελαθώ, τα παίρνω στο κρανίο. Στο κελί 33 είχαν στο κορίδαλο εντελαμάκεν και βοτανίκ. Σ' αγαπάω. Happy birthday to you, happy birthday to Amani, happy birthday to you, happy birthday to happy to you, happy birthday, happy birthday. Ξύπνα μικρό παιδί, καινούριο μέλλον ξημερώνει. Ρίχνε κύμα πασούδι σου καλό, φάει πρωινό, γίνε δυνατό. Έλα στο μπαμπάζουμερί μου ζουζουνίτσα. Ρίξτε στο κορμί μου σπίρτο να πυρπολιθώ. Περπάτησα πολύ σε δρόμους δίχως φώτα και βρήκα ανοιχτή τις μοναξιές στην πόρτα. Παιδεύτηκα πολύ στα όρια τα ξένα. Να κάνουμε push-ups, να κάνουμε push-ups, να δεις τι πάνα πήγε με ένα στοιχεί. Κάτι βρωμάει. Δεν ξέρω, εγώ φοράω aftershave πάντως. Μα είναι φυσικό. Κάποιος πάτησε σκατά. He kissed Catherine, not me. I wouldn't do that. Είσαι ψεύτης, υποκριτής, μαζοχιστής, αντιπρόσωπος και υποκριτής.